Είμαι Cool Star. Fortnite επίσης η Τότος. Είμαι Game κάνει Snipe. Εκεί είμαι ο Τότος PCC, γαμάκι πρώτος. Είμαι ο Τότος PCC Player. Season 1. Εκεί είμαι Μάγκας. Season 1 Sniper. Μαρίνα PCC Νίκος. Τότος PCC. Σαβούλης Μποτάκης. Τότος Player. Μας έχει με Sniper, μας έχει και ένα Βιέννα. Είναι πρώτος. Δεν μπορούμε να τον νικήσουμε, το βρίζουμε και φωνάζουμε. Δεν μπορούμε να τον νικήσουμε. Είμαστε χαμένοι. PCC Rack Attack. Fortnite είμαι Cool Star. Γαμάτος στην άκρη το Σαβούλη. Δεν μπορεί να με νικήσει, είναι χαμένος. Παίζω rank μαζί με το Φαρού. Νίκος Χόλο. Γαμάτο το Σαβούλη. Παίζω rank, ανεβαίνω rank. Δεν μπορεί κανείς να με νικήσει. Fortnite Player, Season 1, PCC Νίκος. Τα μάτια μου είναι κόκκινο, το κύριο το Fortnite, το PlayStation. Δεν κοιμάμαι 3 μήνες. Θέλω μπλε ρούχα από το Fortnite. Είμαι πρώτος στο Fortnite Pass αυτή τη season. Πλέον αμορός Σαβούλης. Ζητάει λεφτά. Όποιος θέλει να πει να με ζητήσει, μη πάει Snipe το κεφάλι.